Μέρα κογκλαβιώτες. Σε 107.000 έκλεισε χθες το BTC στο εβδομαδιαίο και στο ημερήσιο chart, που ήταν το υψηλότερο close που έχει κάνει στην ιστορία. Αυτά είναι τα καλά νέα. Τα κακά νέα είναι ότι ήταν αποτυχημένο breakout και έχει γυρίσει τώρα στις 103.000, αδυνατώντας να σπάσει την αντίσταση και να κινηθεί προς all time high. Γενικά θες ένα breakout να είναι smooth, να είναι καθαρό, να... Πώς όταν βουτάς μέσα στο νερό και απλά οργώνεις στο νερό, ρε παιδί μου, και δεν υπάρχει καμία αντίσταση, αυτό θέλεις να δεις όταν είναι ένα σωστό breakout. Αν έχει κύμα, αν έχει ρέμα το οποίο είναι εναντίον σου και σου κόβει τη φόρα και σου κόβει την κίνηση, αυτό σημαίνει ότι κάτι πάει λάθος, ότι χρειάζεται παραπάνω χρόνο ενδεχομένως να φτιάξει ή να φύγει η θαλασσοταραχή. Οπότε λίγο απομονή ακόμα, αλλά τα καλά νέα είναι πως οι καλύτερες μέρες έρχονται, πιστεύω. Έχουμε ηλιοφάνεια. Πού θα πάει? Πάμε να βουτήσουμε.